άσε η κούκλα. Πες παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα scary βίντεο part 1. Είμαι στο σπίτι του ξάδερφού μου. Έχει μια κούκλα. Ξαπλό. Ωραία. Βλέπετε. Ωραία. Θα πάμε στο βίντεο και μετά θα το δείτε. Ωραία. Νάτος ο Νίκος κρατάει και έχει και την κούκλα μαζί του. Παιδιά, μην περίμενε, θα τη δείξει μετά πώς είναι. Ωραία. Πάμε στο βίντεο. Να ελπίζω να το καταλάβετε. Ωραία. Ξεκινήσουμε τώρα. Όσοι θέλετε να δείτε την κούκλα δυνατή, κοιτάξτε λίγο. Όταν την ξαπλώνουμε, ναι, κοιμάται. Αυτά που τα κοιμάται. Να πείτε στα κορίτσια. να ότι... πετάξουν τις κούκλες. Ναι, γιατί είναι πολύ τρομακτικό. Πέρα. Βλέπετε τι ξαπλώνω. Ωραία. Είναι Να το ξαπλωμένη. κάνω εγώ. Να το δω. Μερικές Το φορές βλέπετε. Ναι, το βλέπω. Κουνήστε. Πριν αυτό δεν ήταν ίσια, μάλλον ήταν ίσια. Ναι. Στο παιδιά. Αυτό εδώ. Κουνήστε το μάτι. Αυτό ήταν ίσια. Αυτό εδώ ήταν ίσια. Το μάτι, το άλλο που είναι κάτω. Και τώρα ξαφνικά πήγε πιο κάτω. Παιδιά, πάκουσα. Βιτσιαρίες είμαστε. Αλλά είναι και εδώ γιαγιά. Ωραία, είχα. Δεν ξέρω. Δεν βάλε. Πού ήταν. Αυτό που πήρε. Ναι, ήταν εδώ και ακούστηκε τσι και μετά έκανε έτσι η πόρτα ντου. Η κούκλα φταίει για όλα. Όντως, η κούκλα φταίει για όλα. Τι κάνεις έτσι. Μαμά μιλάει. Μαμά να σου φάει. Παιδιά. Μαλάκα γίνεται ένα ζόμπι, ελάτε να το δείτε. Να το. Παιδιά, σιγά σιγά συγχώνεται πιο πολύ. Παιδιά, να σας πω λίγο κάτι, Stop. Εδώ, τέτοιο. Μπεγκάς, ήταν πιο κανονικά και κοιτάξτε ρε. Μάλλον η κούκλα τα φτιάχνει όλα αυτά. Τα φτιάχνει κίτρινα. Παιδιά, να σας πω και κάτι. Παιδιά, να σας πω και κάτι. Παιδιά, να σας πω και λίγο... Παιδιά, να σας πω και λίγο κάτι κάτω γραφή στο κανάλι μου Χρύσα Σερέτη και στο κανάλι του αδελφού μου. Κόμπρα και Παύλος, θα το αλλάξω. Γραφή, like και subscribe παρακαλώ. Ωραία, κάντε και εδώ. Κοιτάξτε. Παιδιά, το δόντι. Βγάζει 3 δόντια έβγαλε. Έβγαλε 3 δόντια. Δεν τη σκίζεις, δεν ξυπνάω. Έκλεισε το μάτι. Τώρα το άνοιξε. Τι λέει, αυτή την άνοιξε. Παιδιά, πριν ήταν έτσι ανοιχτό. Η σου ήταν έτσι ανοιχτό μια χαρά. Παιδιά, με είχε πιάσει ρεύμα. Και μετά έγινε έτσι, ενώ η Σούλη έλεγε τώρα άνοιξε. Αυτήν το άνοιξε. Την είδα. Παιδιά, κοιτάξτε, είναι ρομποτοκούκλα. Έχει κι άλλο ματιά, κοιτάξτε. Αυτό εδώ πέρα. Κάντο πάλι να το δείξουμε καλά. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. The fuck. Το ρομποτοκούκλα. Ρομποτοκούκλα, guys. Συγχωμένο. Είναι. Κάντε like, subscribe. Προτού τελειώσει το βίντεο. Κάντε τώρα. Προτού μας γίνει κάτι. Κάντε comment και Κάντε comment. Άμα είναι... Γράψτε στα comment. Παιδιά, αυτό εδώ το φρύδι ήταν έτσι μια χαρά πάνω. Παιδιά. Και τώρα... Παιδιά, τέτοιο. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Άμα κάνετε εγγραφή και να like, subscribe, κουδουνάκι, να πατήσετε κουδουνάκι. Να πατήσετε κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Μαλάκα, αυτό ήταν λίγο πιο πάνω, τώρα ήρθε λίγο πιο κάτω.
να κάνετε και να πατήσετε το κουδουνάκι για να κάνετε. Έκλεισε το μάτι! Για να έχετε. Να έχετε και ειδοποιήσεις να κάνετε. Για να μην χάσετε όταν είναι βιντεάκι. Γράψτε στα comments και να το πείστε. What the fuck. Κοίτα, περιμένεις 2 ώρες και μετά κλείνει. Γράψτε κάτι. Πάμε έξω για 2 ώρες. Άκουσα το. Και εγώ θα είμαι μέσα για να. Ακούσατε αυτό. Εγώ το άκουσα. Σιγά σιγά φοβάμαι στο σκοτάδι. Το ακούσατε πάλι. Παιδιά, ξέρεις τι άκουσα. Έκασε έτσι. Κι εγώ αυτό άκουσα. Έτσι, άρεσε τρομακτική φωνή. Όντως, άρεσε τρομακτική φωνή. Παιδιά, αλήθεια λέει. Μπρο, βλέπετε αυτό. Κάτι. Είδα κάτι. Δεν θα σας πω τι ήταν. Σουλή, είδα μια τρομακτική φάτσα. Πάνω στο κρεβάτι. Παιδιά, τα Ρομπότο. Στοιχειωμένη κούκλα είναι. ωραία παιδιά, είδαμε κάτι στο από το παράθυρο. Charlie. Γινόταν ένα μάτι, guys. Και μετά γινόταν μια τρομακτική φάτσα. Γίναγε. Βρήκαμε μια στοιχειωμένη κούκλα. Ωραία, bye bye.